να μας χαιρετήσετε. Θα ήθελα πριν απ' όλα να συγχαρώ τον συνεπίσκοπό μου, κύριο Δοσίθεο, ο οποίος έχει πάρει αυτή την πρωτοβουλία σε συνεργασία με το Πατριαρχείο της Γεωργίας και να κάνει όλη αυτή την συνάντηση πανευρωπαϊκής εμβέλειας. Και από ό,τι διαπίστωσα είναι η δεύτερη χρονιά και μάλιστα ότι τίνει αυξανόμενη. Πριν πω το χαιρετισμό, το σύντομο χαιρετισμό, θα ήθελα να χαιρετήσω τους καθηγητές σε Ελλάδα και Αυστρία που μετέχουν σε αυτή την προσπάθεια και μας ακούν, και θα μου επιτρέψετε να απευθύνω ένα χαιρετισμό ονομαστικό στον βετεράνο της θεολογίας, τον συνονόματό μου, τον κύριο Γρηγόριο Λαριτζάκη, που μας ακούει και είναι αυτή τη στιγμή στην Αυστρία. Και χαιρετώ επίσης και όλους όσους μετέχουν. Αν πράγματι ξεκίνησα για να εκφράσω τη χαρά μου και τα συγχαρητήρια, είναι ακριβώς γιατί βρισκόμαστε σε μια εποχή αποχριστιανισμού και θεολογικής συρρίκνωσης. Εννοείται αυτό έχει ως συνέπεια την αυξανόμενη άγνοια των εκκλησιαστικών πραγμάτων. Με αυτή την έννοια έχει αξία αυτή η προσπάθεια που γίνεται, ακριβώς γιατί θα συμβάλλει στη θεολογική αφύπνιση των ανθρώπων που θα μετάσχουν, για να μπορέσουμε να διαλεχθούμε με τη σύγχρονη κοινωνία, η οποία σύγχρονη κοινωνία είναι μια κοινωνία μετανεωτερικότητας. Για μας η θεολογία είναι σηματοδότης. Σηματοδότης και της πορείας της Εκκλησίας μέσα στην ιστορία, αλλά και σηματοδότης πολιτισμού. Όλα τα αυτοκέφαλα που έχουμε των Ορθοδόξων Εκκλησιών σε όλη την Ευρώπη έχουν να κάνουν ακριβώς με αυτό το γεγονός, το ότι αναπτύχθηκαν και αναδείχθηκαν μέσα από αυτήν τη θεολογία. Συγχαρητήρια λοιπόν, σε όλους, στους μετέχοντες και αυτούς που θα ακούσουν, τους καθηγητές, τους συναδέλφους που θα μετάσχουν, και βεβαίως συγχαρητήρια στον Σεβασμιότατο Δοσίθεο, ο οποίος μαζί με τους συνεργάτες του, όλους εσάς που μιλάτε και μεταφράζετε, θα υποστηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Και εύχομαι σαν χιονοστιβάδα αυτό το πράγμα να αυξηθεί και να καλύψει όλη την Ευρώπη και πιο πέρα. Να είστε όλοι καλά, καλή αρχή ευχόμαστε. Με την ευχή σας, Σεβασμιότατε.